Ελιές στο δέρμα. Πώς θα καταλάβετε αν κάποια είναι καρκίνος ή ασυνήθιστες κρεατοελιές? Τα εξογκώματα, κοιλίδες, τα σημάδια, οι αλλαγές στον τρόπο που μια περιοχή του δέρματος φαίνεται ή την αισθάνεστε, μπορεί να είναι σημάδι από μελάνομα ή άλλη μορφή καρκίνου του δέρματος, ή μια πρώιμη προειδοποίηση ότι υπάρχει κάποιο σχετικό πρόβλημα. Κανονικές ελιές δέρματος. Μια κανονική ελιά είναι συνήθως ένα ομοιόμορφα χρωματισμένο καφέ σημάδι, ή κοιλίδα στο δέρμα. Μπορεί να είναι επίπεδη ή λίγο διονγκωμένη. Μπορεί να είναι στρογγυλή ή οβάλ. Οι ελιές είναι γενικά λιγότερο από 6 χιλιοστά σε πλάτος, περίπου όσο η γόμα ενός μολυβιού. Μερικές κρεατοέλιες μπορεί να υπάρχουν εκ γενετής, αλλά οι περισσότερες εμφανίζονται κατά την παιδική ηλικία ή στην ενηλικίωση. Οι καινούργιες κρεατοέλιες που εμφανίζονται αργότερα στη ζωή ενός ατόμου θα πρέπει να ελέγχονται από έναν γιατρό. Μόλις αναπτυχθεί μια κρεατοέλια, θα μείνει συνήθως το ίδιο μέγεθος, σχήμα και χρώμα για πολλά χρόνια. Μερικές κρεατοέλιες μπορεί τελικά να μαραζώσουν από μόνες τους. Οι περισσότεροι άνθρωποι έχουν κρεατοέλιες, και σχεδόν όλες είναι αυλαβείς. Αλλά είναι σημαντικό να μπορείτε να αναγνωρίσετε εκείνες τις αλλαγές σε μία ελιά, όπως το μέγεθος, το σχήμα, ή το χρώμα, που μπορούν να υποδεικνύουν ότι εξελίσσονται σε καρκινικό μελάνομα. Πιθανά συμπτώματα μελανόματος. Φύσικες ελιές δέρματος. Το πιο σημαντικό προειδοποιητικό σημάδι για το μελάνομα είναι μια νέα κοιλίδα επί του δέρματος ή ένα άλλο σημάδι που αλλάζει σε μέγεθος, σχήμα ή χρώμα. Ένα άλλο σημαντικό σύμπτωμα είναι αν ένα σημάδι μοιάζει διαφορετικό από όλα τα άλλα παρόμοια σημάδια στο δέρμα σας. Αν έχετε κάποιο από αυτά τα προειδοποιητικά σημάδια, πρέπει να επισκεφθείτε άμεσα έναν δερματολόγο. Η βασικός οδηγός για τον έγκαιρο εντοπισμό ενός μελανόματος που προκύπτει από τη μετάλλαξη μιας ελιάς έχει 5 κανόνες. Συμμετρία. Το ήμισυ μιας ελιάς ή ενός σημαδιού δεν ταιριάζει με το υπόλοιπο μισό. Περιφέρεια της ελιάς. Οι άκρες είναι ακανόνιστες, τραχείς, με εγκοπές, οι θολές στην όψη. Χρώμα. Το χρώμα δεν είναι το ίδιο σε όλη την επιφάνεια της ελιάς και μπορεί να περιλαμβάνει αποχρώσεις του καφέ ή του μαύρου, ή μερικές φορές να έχει μπαλώματα με ροζ, κόκκινο, λευκό ή μπλε χρώμα. Διάμετρος. Το σημάδι είναι μεγαλύτερο από 6 χιλιοστά σε διάμετρο. Εν τούτης, κάποια μελανόματα μπορεί μερικές φορές να είναι μικρότερα από αυτό, όταν πρωτοεμφανίζονται. Μετάλλαξη. Η ελιά αλλάζει ως προς το μέγεθος, το σχήμα ή το χρώμα της. Ορισμένα μελανόματα μπορεί να μην εμπίπτουν σε αυτό τον οδηγό και δεν ταιριάζουν με τους κανόνες που περιγράφονται παραπάνω. Είναι σημαντικό να ενημερώσετε το γιατρό σας για οποιασδήποτε αλλαγές ή νέες κοιλίδες στο δέρμα, ή ελιές που φαίνονται διαφορετικές από τις υπόλοιπες στο σώμα σας. Άλλα προειδοποιητικά σημάδια μιας ύποπτης ελιάς είναι μια πληγή που δεν επουλώνεται, εξάπλωση της χρωστικής ουσίας πέρα από τα όρια της ελιάς στο περιβάλλον δέρμα, ερυθρότητα ή μια νέα διόγκωση πέρα από τα όρια της ελιάς, αλλαγή στην αίσθηση, φαγούρα, ευαισθησία ή πόνος, αλλαγή στην επιφάνεια μιας ελιάς, ξεφλούδισμα, κρίση υγρού, αιμορραγία, ή η ανάπτυξη ενός οζυδίου. Σε κάθε περίπτωση, πρέπει πάντοτε να ενημερώνετε άμεσα τον γιατρό σας για κάθε υποψία σας σχετικά με την εμφάνιση κάποιας ελιάς.
στο δέρμα σας. http://www.cancer.org